Αυτούς, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε, φίλες και φίλοι. Κάντε. Εξαιρετική ενότητα κάθε Δευτέρα. Συγκεκριμένη ώρα, 4:30, έχουμε ραντεβού. Θέλω να το σημειώσετε αυτό. Το λέμε και για τους γονείς και για τα μικρότερα παιδιά που τα ενδιαφέρει άμεσα, έτσι δεν είναι? Έτσι, για όλα εσάς τα παιδιά σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης πάνω κάτω, γιατί τα θέματα είναι και γενικότερου έτσι, ναι, περιεχομένου. Βέβαια. Αλλά εστιάζουμε και στο κομμάτι όσων παιδιών προετοιμάζονται τελικά για το επόμενο βήμα που είναι οι πανελλαδικές εξετάσεις. Εστιάζουμε βεβαίως και όχι εμείς απαραίτητα μόνο εμείς, αλλά με τη βοήθεια του φροντιστηριακού ομίλου Πουκαμισάς και στους γονείς. Έτσι, στο κομμάτι πώς να συμπαρασταθούν στα παιδιά, πώς να σταθούν ψυχολογικά, γενικότερα εφόλης της ύλης θέματα. Μας είναι χρήσιμοι και εκείνοι. Ναι, και τους θέλουμε. Έτσι δεν είναι, κύριε Μαυράκη, τους θέλουμε στη ζωή μας, αλλά τόσο όσο. Καλώς σας βρήκαμε. Στο ήρθατε. Κομμάτι αυτό. Πολύ ωραία τα λέτε. Έτσι κι αλλιώς. Φαίνονται οι άνθρωποι που έχουν ταλαιπωρηθεί. Αυτό που το πας. Λοιπόν, ναι, είμαστε εδώ για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε πρώτα απ' όλα μαθητές, αλλά και τους γονείς, γιατί εκ των πραγμάτων είναι δίπλα στα παιδιά τους και πώς να μην είναι. Ξέρεις, τώρα λες γονείς, παιδιά και το μυαλό γυρίζει γύρω από τα δυσάρεστα. Δηλαδή, πώς το ζείτε και στον αέρα και πώς το περνάτε και πώς το επικοινωνείτε, είναι ένα δύσκολο πράγμα που το ζούμε και εμείς με τους εφήβους. Να ξέρετε ότι είναι άκρος συγκλονισμένοι, έτσι. Νομίζω ότι τα εφηβάκια είναι έτσι κι αλλιώς συνήθως ευαίσθητα και το ζούμε με ένα δύσκολο τρόπο. Να ριζώνει τώρα και να ριζώνει μέσα τους ο φόβος. Καλά-καλά δεν έχουν περάσει φοιτητές. Σας μιλάω τώρα για τα παιδιά της ηλικίου για να ξέρω ότι από του χρόνου θα μεταφέρονται από πόλη σε πόλη, από περιοχή σε περιοχή με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Είναι ζωρικό όλο αυτό. Πολύ δύσκολο. Πολύ ασφαλή είναι το νούμερο ένα. Αλλά όπως και να έχει, αυτή είναι μια άλλη. Βέβαια, έχουμε και εκπαιδευτική επικαιρότητα σήμερα. Έχουμε εκπαιδευτική επικαιρότητα. Είπαμε έτσι θα ξεκινάμε και μετά θα προσπαθούμε να μπαίνουμε στη θεματολογία μας και να λέμε πράγματα όσο γίνεται πιο χρήσιμα. Λοιπόν, για την επικαιρότητα, νομίζω ότι το πρώτο ήδη το έχετε πει. Σήμερα για την Ελλάδα είναι μια μέρα κατά της σχολικής βίας και του εκφοβισμού. Νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς αξίζει να συζητείτε όσο γίνεται περισσότερο. Από σήμερα μέχρι και 7 Απριλίου γίνονται οι προκαταρκτικές εξετάσεις για τις στρατιωτικές σχολές. Αφορά πάρα πολύ κόσμο. Την Κυριακή που πέρασε έγινε και ένα σπουδαίο σεμινάριο από τον Όμιλο Πουκαμισάς, θα το αναφέρουμε. Και από τις 10 έως τις 27 Μαρτίου θα γίνει η υποβολή των αιτήσεων για τις εισαγωγικές εξετάσεις στα πρότυπα σχολεία. Έχουμε το πρότυπο Γυμνάσιο Ηρακλείου, έχουμε αναφερθεί σε αυτό πολλές φορές. Ως φροντιστήρια που κάνουμε εσάς στην πόλη μας, ναι, φροντίζουμε και προετοιμάζουμε τα παιδιά που πρόκειται να δώσουν αυτές τις εξετάσεις, οι οποίες θα γίνουν 29 Απριλίου. Αυτό ισχύει για φέτος. Λοιπόν, αυτή είναι το ημερολόγιο, θα λέγει κανείς. Επί την ευκαιρία, μια που είμαστε ακόμα στα ξεκινήματα, είπα να το ξαναπούμε και αυτό που αφορά το neacrete.gr. Όπως ξεκινήσαμε εδώ, έτσι ξεκινήσαμε και σε αυτό το πολύ φιλόξενο ιστότοπο, το neacrete.gr, και έχουμε μια ξεχωριστή ενότητα που αφορά πανελλαδικές εξετάσεις 2023. Εκεί λοιπόν, με έναν πολύ εύκολο τρόπο, μαθητές αλλά και γονείς, γιατί έχει και στοιχεία επικαιρότητας και αρθρογραφία, μπορούν να βρουν και θέματα που έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση, την επικαιρότητα, τον επαγγελματικό προσανατολισμό, αλλά φυσικά και πρωτότυπα διαγωνίσματα. Αυτά εκεί πάντοτε αποδεικνύονται χρήσιμα για τους μαθητές της Β' και Γ' Λυκείου. Και υπολογισμό μοριών, μην ξεχνάμε, ότι είναι ωραίες και εφαρμογές, αέριο το ζήτημα. Ναι, αυτό. Χρηστικές εφαρμογές που μπορούν να υπολογίσουν τα μόρια τους και διάφορα πράγματα. Οπότε νομίζω ότι καλά κάνουμε και το υπενθυμίζουμε. Κάθε Δευτέρα ανεβαίνουν και καινούργια προτινόμενα διαγωνίσματα. Τι άλλο έχουμε ετοιμάσει εκεί? Μια μικρή αναφορά στις δύο εκδηλώσεις που έγιναν το Σαββατοκύριακο, αν μπορούμε να τις δούμε. Η μία ήταν το Σάββατο το απόγευμα από το YouTube του Ομίλου Φροντιστήριων Πουκαμισάς, εξαρτησιογόνους, ουσίες και εφηβεία. Μεγάλο ενδιαφέρον. Μεγάλο ενδιαφέρον και διαδικτυακά και από κοντά. Διαδικτυακά ενώ, από γονείς. Υπήρχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Το υλικό υπάρχει στο YouTube του Ομίλου Φροντιστήριων Πουκαμισάς, παραμένει εκεί, οπότε μπορούν και εκ των υστέρων να το παρακολουθήσουν. Και την επόμενη μέρα ένα πολύ ενδιαφέρον σεμινάριο που είχε να κάνει με τις προκαταρκτικές εξετάσεις που ξεκινάνε, είπαμε από σήμερα, για τις στρατιωτικές τους ένστολους. Επίσης πολύ ενδιαφέρον για τα παιδιά που είναι αρκετά τα παιδιά που δίνουν αυτού του είδους εξετάσεις. Λοιπόν, είπαμε επίσης ότι αρχής γενομένης από σήμερα θα κάνουμε λόγο για τις μέρες καριέρας. Ένας μήνας απομένει. Κάθε χρόνο είναι πλέον 22 ολόκληρα χρόνια, 22ος, σταθερά. Οι μέρες καριέρας, 8 Απριλίου, το απόγευμα στο Ατλαντής, σπουδαίο σεμινάριο με συμβούλους από την Orientum να μας μιλούν για τριτοβάθμια εκπαίδευση, για επαγγελματικά δικαιώματα, για αγορά εργασίας,
για εναλλακτικές καριέρες και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για τον τρόπο οργάνωσης και δουλειάς των μαθητών. Αυτό θα είναι ανοιχτό δωρεάν και μαθητές της πρώτης λυκείου δίνουμε την ευκαιρία κάθε χρόνο με αφορμή αυτές τις εκδηλώσεις. Μαθητές της πρώτης λυκείου που θέλουν, έχουν τη δυνατότητα να δηλώνουν συμμετοχή και να περάσουν το τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού της Ariston Noise Plus, το οποίο δουλεύουμε πάρα πολλά χρόνια στον Όμιλο Φροντιστήριων που κάνουμε σας. Και ξανά διαζώσεις. Και ξανά διαζώσεις, βεβαίως. Βεβαίως και επαγγελματίες. Έχουμε χρόνο να τα πούμε αυτά και πολλά πράγματα για τη δομή αυτής της εκδήλωσης που πραγματικά είναι θεσμός και ο κόσμος την αγαπάει, την έχει αγκαλιάσει και πάντα έτσι γίνεται εκεί. Λίγο χαμός. Είναι ενδιαφέρον. Θυμίσει και λίγο από τα μεγάλο ενδιαφέρον. Έτσι, από τα παλιά τα χρόνια. Τα ωραία, ασφιχτικά γεμάτη αίθουσα, με τεράστιο ενδιαφέρον των μαθητών και των γονιών. Ακριβώς. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, είμαστε σήμερα στο αγαπημένο θέμα της Χριστιάνας που έχει να κάνει με το πρόγραμμα μελέτης. Το όνομά μου είναι συνώνυμο. Όταν λέμε πρόγραμμα, εννοούμε Χριστιάνα Σκούρα. Πάντα, πάντα. Εγώ θέλω εισαγωγικά να πω ότι αυτός είναι ένας υψηλότατος στόχος για τα φροντιστήρια που κάνουμε σας, γιατί γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι οι ανάγκες των μαθητών είναι κυρίως στο θέμα της οργάνωσής τους, του τρόπου που οργανώνουν τη δουλειά τους, την καθημερινότητά τους. Είναι πρώτη ανάγκη, είναι κεφαλαιώδης ανάγκη. Είναι το πρώτο πράγμα που έχουμε 9 όταν ένας μαθητής μπει στους δικούς μας εκπαιδευτικούς χώρους. Και που αν δουλευτεί σωστά, αφομοιώνεται μετά κατά τη διάρκεια της ζωής των παιδιών. Ακριβώς. Μπορεί να αφορά όλη τη ζωή από εκεί και κάτω. Αυτό είναι το πρώτο που μας ανησυχεί και που μας προβληματίζει και ένα πολύ σπουδαίο κομμάτι αυτό που λέμε οργάνωσης είναι στο να μπορέσεις να διδάξεις έναν τρόπο να οργανωθεί ένα πρόγραμμα. Ένα πρόγραμμα συνήθως σε μια εβδομαδιαία βάση. Αυτό που θα δείξουμε σήμερα είναι αυτά που κάνουμε στη Β' και στη Γ' Λυκείου, γιατί εκεί τα πράγματα είναι πολύ πιο απαιτητικά και εκεί είναι που λες ότι απαιτείται η οργάνωση ενός προγράμματος για να μπορέσουμε να εξοικονομήσουμε χρόνο, να εξοικονομήσουμε μαθητής ενέργειας, να γίνει αποτελεσματικός, χωρίς να γίνουν υπερβολές. Mm-hmm. Παρόλο λοιπόν που θα δείξουμε κάτι αρκετά εξειδικευμένο και αρκετά, θα έλεγα, οργανωμένο, γιατί έτσι πρέπει να είναι, θέλω να πω ότι έννοια μας είναι για την οργάνωση προγράμματος να αναφερόμαστε και σε μικρότερες τάξεις. Μπορεί ένας μαθητής να δουλέψει σε ένα πρώτο επίπεδο, οργάνωση και προγράμματα, ακόμα και από τα γυμνασιακά του χρόνια και στην πρώτη λυκείου, γιατί όχι. Θα δείξουμε λοιπόν κάτι που είναι αρκετά προχωρημένο και οργανωμένο, αλλά θέλω να πω ότι οι μαθητές εύκολα μαθαίνουν, εύκολα αφομοιώνουν και απλώς πρέπει να πιστούν να το δοκιμάσουν και να νιώσουν αυτό που κερδίζουν. Και ένα πρόγραμμα μέσα στο οποίο έχει πάντα χώρο και η κοινωνική ζωή. Μην νομίζουμε λοιπόν ότι το πρόγραμμα είναι μόνο διαβάζω και δεν μπαίνω το κεφάλι είναι πάνω στόχος. Από τα βιβλία. Είναι αυτό που κερδίζουμε. Έχει ωραία, ωραία όρια, έτσι. Δηλαδή βλέπω βεβαίως. 8 λοιπόν, με 9, 9 με 10, 10 με 11. Εγώ θέλω ξαναπώ ότι περιγράφουμε κάτι που είναι αρκετά εξειδικευμένο και που αφορά τις μεγάλες τάξεις, αυτούς που πραγματικά το έχουν εξαιρετικά ανάγκη να το κάνουν. Δεν γίνεται διαφορετικά να διαχειριστούν την πίεση και την ύλη της δουλειάς τους. Όμως ξαναλέω ότι σε ένα πιο χαμηλό στάδιο ή επίπεδο μπορεί να αφορά και μικρότερους μαθητές. Λοιπόν, να πάμε να δούμε λίγο πώς οργανώνεται ένα πρόγραμμα μελέτης εβδομάδας. Λοιπόν, αυτό που ξεκινάμε και εγώ θα φροντίζω να δείχνω εδώ στην κάμερα όσο είναι δυνατό. Σε ένα πρώτο στάδιο είναι αυτό εδώ που ξεκινάμε καταγράφοντας τις υποχρεώσεις ουσιαστικά τις ώρες των μαθημάτων στο σχολείο, τις ώρες στο φροντιστήριο. Αυτό είναι το ξεκίνημα. Είναι ανελαστικά δηλαδή αυτά για τα οποία έχουμε υποχρεώσει να κάνουμε. Από εκεί και πέρα υπάρχει ανάγκη όμως να βλέπουμε τις οδηγίες δίπλα. Οπότε θα το διευθετήσουμε. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να καταγράψουμε τις υποχρεώσεις και σε ένα δεύτερο επίπεδο, αν μπορούμε να δούμε λίγο την καταγραφή, σε ένα δεύτερο επίπεδο αρχίζουμε να περιγράφουμε στους μαθητές μας πώς θα προσθέσουμε στο πρόγραμμα μελέτης τις υποχρεώσεις των μαθητών, δηλαδή τις ώρες της μελέτης τους αναμάθημα. Εδώ λοιπόν σημειώνουμε ότι ξεκινάμε καταγράφοντας τις υποχρεώσεις και σε ένα δεύτερο επίπεδο στην καταγραφή αυτή ως προτεραιότητα βάζουμε τα διαγωνίσματα, είτε του σχολείου, του φροντιστήριου, γιατί το εβδομαδιαίο πρόγραμμα δομείται με βάση αυτές που είναι οι μεγάλες υψηλές προτεραιότητες, δηλαδή μια απέτηση ενός μεγάλου διαγωνίσματος. Για να προχωρήσουμε παρακάτω. Και από εκεί και πέρα φροντίζουμε πάνω στο πρόγραμμα να ορίσουμε τις ώρες της δουλειάς, τις ώρες της μελέτης. Το κάνουμε χρησιμοποιώντας έχρωμα αυτοκολλητά και θα το δείξουμε σε λίγο. Κάθε χρώμα έχει αναφορά σε ένα συγκεκριμένο μάθημα. Τα αυτοκόλλητα έχουν τη δυνατότητα να μετακινούν ή να προσθέτουν ή να αφαιρούν χρόνο δουλειάς πάνω στο πρόγραμμα.
και στη συνέχεια φροντίζουμε να καταρτίζουμε ειδικά προγράμματα όταν έχουμε διαγωνίσματα κτλ. Η εικόνα που εισπράττουμε εν τέλει είναι αυτό εδώ, oh. το πολύχρωμο ωραίο πράγμα που ξαναλέω, πάνω απ' όλα. Που ξαναλέω αυτό που βλέπουμε εδώ αφορά μαθητές γάμα λυκείου και που στην ουσία κάθε χρώμα έχει αναφορά σε ένα συγκεκριμένο μάθημα, όπως εδώ το αδίδακτο κείμενο για τα αρχαία ελληνικά, αυτό το πορτοκαλί, ή η ιστορία με το κίτρινο, ή το διδαγμένο το πράσινο κτλ. Και πώς δομείται η δουλειά μου εν ώψη ενός διαγωνίσματος κυριακάτικο, όπου φροντίζω να βάλω δουλίτσα όχι μόνο την παραμονή, αλλά να σκορπίσω τη δουλειά μέσα στην εβδομάδα προκειμένου να οργανωθεί σωστά και να έχουμε και τους χρόνους τους απαραίτητους για επανάληψη κτλ. Πείτε και λίγο, κύριε Μαυράκη, στον κόσμο και σε μαθητές οι οποίοι μας παρακολουθούν, μπορεί να είναι λίγο δύσπιστοι ως προς το κομμάτι του προγράμματος, ναι. οι γονείς μας παρακολουθούν, το πόσο σαφείς είναι οι ενδείξεις και τα αποτελέσματα τελικά από ένα παιδί το οποίο μπορεί να έρθει στο πουκαμισά πρώτη λυκείου, Δευτέρα Λυκείου να βάλει πρόγραμμα και Τρίτη Λυκείου τελικά να έχει αλλάξει εντελώς η αντιμετώπιση των μαθημάτων από μέσα. Λευτέρη, θα πω το εξής. Αυτό που λέμε είναι ότι πείθουμε τα παιδιά να το δοκιμάσουν. Γίνεται με έναν τρόπο πολύ οργανωμένο για μας. Υπάρχουν σύμβουλοι καθηγητές οι οποίοι έχουν ευθύνη για διάφορα πράγματα. Είναι κοντά και όχι μόνο να λύνουν τις ασκήσεις στο μαθησιακό. Όλο αυτό το πράγμα που έχει να κάνει με τον τρόπο που δουλεύουν και την οργάνωσή τους. Το αναλαμβάνουν άνθρωποι που έχουν την εκπαίδευση να το κάνουν. Και λέγονται σύμβουλοι καθηγητές, ένα δεσμό που αφορά τα φροντιστήρια που κάνουν εσά. Έχει τεράστια αξία να πιστούν να δοκιμάσουν. Γιατί προφανώς νιώθουν το όφελος πάρα πολύ γρήγορα. Κερδίζουν χρόνο. Εξοικονομούν ενέργεια. Διώχνουν άγχος. Χωράνε τις προσωπικές δραστηριότητες. Γιατί πολλοί νομίζουν ότι β' γάμα λυκείου δεν θα μπορούν να κάνουν τίποτα. Δεν προλαβαίνουν να κάνουν τίποτα. Δεν ισχύει αυτό. Στα προγράμματα εδώ πάνω υπάρχει χρόνο και για βόλτα. Και για τρεξίματα και για προπονήσεις. Έχω δείξτε, εδώ τελειωμένα προγράμματα. Αυτό ήταν το καταπληκτικό πρόγραμμα αυτού του παιδιού που είχαμε εδώ πέρα και πέρα στην νομική και που το πλάνο έλεγε ότι είχε μια προπόνηση και ένα τρεξιματάκι το οποίο τη χαλάρωνε καθημερινό. Έτσι. Είχε βόλτα Τρίτη, είχε βόλτα Κυριακή, είχε τα γυμναστήριά τη. Βεβαίως, γάμα λύκειο, έκανε 18.980 μάτια και μπήκε στο νομική. Αυτό, είχε πρόγραμμα. Αυτό περιγράφουμε. Και πέτυχε αυτό. Χριστιανά, αυτό περιγράφουμε, γιατί εδώ το πλάνο λέει ότι μετά τις 11.30 δεν χρειαζόταν να διαβάσει. Δεν υπήρχε το στοιχείο της υπερβολής. Αυτό που γεννά άγχος. Γιατί σε αυτή την χρονιά, στη Β' ή στη Γ', τη γάμα λύκειο της προετοιμασίας, συνήθως το άγχος προκύπτει από αυτό το δεν προλαβαίνω. Αυτή είναι η μεγάλη ανάγκη. Έτσι, από εκεί ξεκινάνε όλα. Το δεν προλαβαίνω, σώζεται και λύνεται με πρόγραμμα μελέτης εβδομάδας. Και βλέπουν γονείς τα παιδιά τους να ξενυχτούν μέχρι τις 2-3 ώρες. Και λέει το παιδί μου, ιατρική θα περάσει. Δεν μπορεί να λειτουργήσει τίποτα, νομίζω, μετά τις 11. Δεν γίνεται αυτό. Υπάρχουν κώδικες. Έχω κρατήσει κάποιες σημειώσεις ακόμα. Αν μπορούμε να δούμε μερικές πρακτικές τέτοιου είδους οδηγίες, είναι δοκιμασμένα αυτά ως πλάνα εργασίας. Κάνουμε σεμινάρια, δουλεύουμε τους μαθητές και. Υπάρχει ένας τρόπος πολύ συγκεκριμένος και σαφής για το πώς οργανώνεται αυτό. Αυτό λέει ότι μέσα στη βδομάδα οργανώνουμε κάθε μέρα τη δουλειά μας. Απλώς ο χρόνος, ο τρόπος, οι ποσότητες, οι προτεραιότητες δεν είναι τυχαίες. Έτσι. Ότι εκμεταλλεύουμε τα Σαββατοκύριακο εκεί που σε αυτές τις τάξεις πραγματικά ο χρόνος είναι πολύτιμος. Ότι αλλάζουμε τα μαθήματα μέσα για να μην προκύπτει η βαρεμάρα και η κόμποση. Ότι δεν θέλουμε την αναβολή, γιατί η αναβολή είναι ο εχθρός του προγράμματος, μπορεί να το διαλύσει τελείως. Και να δούμε τι άλλο έχουν κρατήσει εκεί. Έχουμε μαθήματα που πρέπει να μοιραστούν σωστά στις μέρες και όχι μόνο την παραμονή, γιατί θες εμπέδωση και για να κάνεις την εμπέδωση θες επανάληψη. Έχει τεράστια αξία αυτό που σημειώνουμε κάτω-κάτω, ότι στα δύσκολα μαθήματα χρειάζεται το πρώτο διάβασμα να γίνει τις πρώτες δύο μέρες, τις πρώτες 48 ώρες. Αυτές είναι τεχνικές, πρακτικές οδηγίες δουλειάς, διαβάσματος, εμπέδωσης. Που λειτουργούν πάνω σε ένα πλάνο εβδομάδας. Mm-hmm. Προφανώς ένας μαθητής που δεν το έχει ξανακάνει δεν θα μπορεί να το κάνει, αλλά χρειάζεται βοήθεια των ανθρώπων που έχουν εκπαιδευτεί γι' αυτό και είμαστε απολύτως βέβαιοι ότι είναι πάρα πολύ παραγωγικό. Και μετά το δοκιμάζουμε. Οι μετρήσεις λένε ότι συνήθως την τρίτη με τέταρτη εβδομάδα νιώθουν όλη την απόλαυση και αρχίζουν να το συνηθίζουν. Δηλαδή μετά από 3-4 εβδομάδες αυτό λειτουργεί. Πάει. Μακάρι, και γίνεται υποφελές και δημιουργικό. Παιδιά, όλα, πάρα πολύ χρήσιμο. Πάρα πολύ χρήσιμο. Στη ζωή τους και στο διάβασμά τους. Και θα το καταλάβουν όταν έρθει, όταν ξεκινήσουν μάλλον και οι πανελλήνιες εξετάσεις. Εκεί θα είναι όλα έτοιμα. Παιδιά, αυτό που είπε ο Λευτέρης είναι ότι ναι, το δοκιμάζουμε τώρα. Παίρνουμε όφελος τεράστιο και το κρατάνε σε όλη τους τη ζωή. Έτσι. Είναι αυτό που πολύ συχνά παίρνουμε ως feedback από φοιτητές
που το κρατάνε στη συνέχεια στα χρόνια της φοιτητικής ζωής και πάει παρακάτω. Και όχι μόνο στο διάβασμα, γενικότερα. Ακριβώς, στην καθημερινότητά τους και στις υποχρεώσεις. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μαυράκη. Να είστε καλά. Την άλλη Δευτέρα, 4,5 ώρα, το καθιερώσαμε πλέον. Είναι η συνήθεια που λατρεύουμε όλοι. Από το σπίτι, τεχνικές μελέτες και τρίκ κόλπα για τη δουλειά στο σπίτι. Την επόμενη Δευτέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.